1922. Η Σμύρνη καίγεται. Στις προκυμαίες της πόλης έχουν συγκεντρωθεί δεκάδες χιλιάδες πρόσφυγες. Έλληνες και Αρμένιοι, κυνηγημένοι από τον τουρκικό στρατό. Οι κραυγές, ο καπνός και ο πανικός δημιουργούν μια εικόνα απόλυτης καταστροφής. Κι όμως, μέσα σε αυτό το χάος, ένας άνθρωπος που κανείς δεν θα φανταζόταν έμελε να γράψει ιστορία. Το όνομά του, Asa Kent Jennings. Ένας καμπούρης, απλός υπάλληλος σε μια μικρή οργάνωση που βρέθηκε τυχαία στη Σμύρνη. Με όπλα του τη δωροδοκία, τα ψέματα και στο τέλος μια τολμηρή μπλόφα που έφτασε στα όρια του εκβιασμού, κατόρθωσε να αλλάξει την πορεία των γεγονότων και να αφήσει το στίγμα του στην ιστορία. Ο Τζένινγκς δεν ήταν στρατιώτης, ούτε πολιτικός. Ήταν Αμερικανός πάστορας της Χριστιανικής Ένωσης Νέων Ανθρώπων. Μικρός όμως, με παραμορφωμένη σπονδυλική στήλη από φυματίωση, ύψους μόλις 1,60. Στις Ηνωμένες Πολιτείες δεν είχε πετύχει ιδιαίτερα στην καριέρα του. Και όμως, στην πιο κρίσιμη στιγμή, αυτός ο ασήμαντος άνθρωπος στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων. Στις 9 Σεπτεμβρίου του 1922, σύμφωνα με το νέο ημερολόγιο, οι πρώτοι τακτικοί στρατιώτες του Μουσταφά Κεμάλ μπαίνουν στη Σμύρνη. Παρουσιάζονται ως απελευθερωτές με σκοπό να επιβάλλουν τάξη. Όμως, η πραγματικότητα ήταν διαφορετική. Οι άτακτοι τσέτες είχαν ήδη αρχίσει λαιλασίες και βιαιότητες, τις οποίες συνέχιζαν ανεξέλεγκτα. Λίγες μέρες αργότερα, στις 13 Σεπτεμβρίου, η Σμύρνη παραδίδεται στις φλόγες. Μέσα στο χάος, ενώ όλοι οι Αμερικανοί και οι Άγγλοι πολίτες εγκαταλείπουν την πόλη, ο Τζένινγκς αποφασίζει να παραμείνει. Θέλει να δει τι μπορεί να κάνει σε αυτές τις απελπιστικές συνθήκες. Λίγες μέρες νωρίτερα, με την αποχώρηση του ελληνικού στρατού, είχε δημιουργηθεί η λεγόμενη Επιτροπή Σωτηρίας από τον ίδιο. Αυτή φρόντιζε για την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας και μάλιστα είχε οργανώσει έναν σταθμό πρώτων βοηθειών για τις έγκυες γυναίκες μέσα σε ένα εγκαταλελειμμένο αρχοντικό ενός Έλληνα στην Προκυμαία. Την ίδια ώρα, ακόμη και ο Αμερικανός πρόξενος George Horton, που ήταν μάλιστα παντρεμένος με Ελληνίδα, είχε εγκαταλείψει τη Σμύρνη χωρίς να κάνει το παραμικρό. Χωρίς καμία διπλωματική αποστολή να του υπαγορεύει τι να κάνει, ο Τζένινγκς αποφασίζει να δράσει. Βλέποντας την καταστροφή που συντελούνταν γύρω του, παίρνει το αυτοκίνητο της Αμερικανικής Χριστιανικής Ένωσης και κατευθύνεται για να συναντήσει τον ίδιο τον Μουσταφά Κεμάλ. Αργότερα θα πει πως εκείνη τη στιγμή ένιωσε το χέρι του Θεού να ακουμπά στον ώμο του. Και θα γράψει συγκλονισμένος: «Μου φαινόταν ότι τα τρομερά, αγωνιώδη, απελπισμένα ουρλιαχτά για βοήθεια δεν θα έπαβαν ποτέ να με κυνηγούν σε όλη μου τη ζωή». Ο Κεμάλ του θέτει όρους. Δίνει στον Τζένινγκς 7 ημέρες προθεσμία για να απομακρύνει 250.000 πρόσφυγες από τη Σμύρνη. Ήταν αδύνατο να μείνουν στην πόλη, χωρίς τροφή, χωρίς νερό, χωρίς στοιχειώδεις συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας. Κάθε βράδυ ζούσαν υπό τον τρόμο των επιθέσεων των τσετών, μακριά από τα μάτια του τακτικού στρατού. Οι άνδρες από 18 έως 45 ετών δεν θα έφευγαν. Ο φόβος ήταν ένας: μήπως συγκροτηθεί ξανά στρατός εισβολής. Θα στέλνονταν στα περιβόητα αμελέτα μπουρού τα στρατόπεδα καταναγκαστικών έργων. Από εκεί ελάχιστοι γύρισαν ζωντανοί. Το μαρτύριο αυτό περιγράφει ο Ηλίας Βενέζης στο έργο του. Ο Κεμάλ επέβαλε ακόμη ότι δεν θα υπήρχε καμία ελληνική σημαία σε πλοίο που θα πλησίαζε την Προκυμαία. Η παρουσία της, είπε, θα εξαγρίωνε στρατιώτες και λαό, που ήδη κουβαλούσαν την πίκρα των 3 χρόνων ελληνικής κατοχής. Επίσης, κανένα πλοίο δεν θα έδαινε στην αποβάθρα. Ο Τζένινγκς, θέλοντας και μη, δέχεται τη συμφωνία. Αφήνει το αυτοκίνητό του στο λιμάνι και ανεβαίνει στο αμερικανικό πολεμικό Edsall. Από τον καπετάνιο Πάουελ ζητά και παίρνει μία άκατο με αμερικανό πηδαλιούχο. Πρώτος του σταθμό στο γαλλικό εμπορικό πλοίο Pierre Loti, με άφθονο χώρο για πρόσφυγες.
Όμως, ο Γάλλος καπετάνιος αρνείται. Έπειτα κατευθύνεται στο Ιταλικό πλοίο Κωνσταντινούπολη. Ο καπετάνιος του Ιταλικού πλοίου τελικά δέχεται. Βάζει όμως όρους. 2.000 ψυχές θα μεταφέρονταν, με αντάλλαγμα 5.000 λίρες για τους πρόσφυγες και άλλες 1.000 λίρες για τον ίδιο προσωπικά. Ο Τζένινγκς, ρεαλιστής και αποφασισμένος να μην χάσει χρόνο, αποδέχεται. Συγκεντρώνει τα χρήματα, πληρώνει και αρχίζει η επιβίβαση. 2.000 άνθρωποι, γυναίκες, παιδιά και ηλικιωμένοι, στιβάζονται στο πλοίο. Μόνο εκείνοι επιτρέπεται να φύγουν. Οι άνδρες μένουν πίσω, με το άγνωστο να τους περιμένει. Με την άδεια των τουρκικών αρχών και την έγκριση του Ιταλού πρόξενου, το πλοίο σηκώνει άγκυρα και καθώς αφήνει τη φλεγόμενη Σμύρνη πίσω του, συνοδεύεται από ένα αμερικανικό αντιτορπιλικό που το προστατεύει μέχρι να βγει στα ανοιχτά. Ο Αμερικανός Έιζα Τζένινγκς με ένα Ιταλικό εμπορικό πλοίο και τους πρώτους πρόσφυγες φτάνει στη Μυτιλήνη κρατώντας την πολυπόθητη άδεια του Κεμάλ για απομάκρυνση πληθυσμού. Εκεί αντικρίζει τον ελληνικό στόλο Αδρανή. Συναντά τον στρατηγό Γιώργιο Φράγκου, διοικητή στρατιάς και πλοίων, και του ζητά να σταλούν πλοία στη Σμύρνη για να σωθούν οι πρόσφυγες. Ο Φράγκου αρνείται, φοβούμενος ότι οι Τούρκοι θα καταλάβουν τα πλοία και θα αποβιβαστούν στη Χίο και τη Μυτιλήνη. Ο Τζένινγκς του υπόσχεται πως θα τα συνοδεύσει ο ίδιος, αλλά η απάντηση παραμένει αρνητική. Ο Φράγκου, άλλωστε, εκείνες τις μέρες συμμετείχε στις προετοιμασίες για το στρατιωτικό πραξικόπημα που θα ξεσπούσε 4 ημέρες αργότερα. Απογοητευμένος και εξοργισμένος, ο Τζένινγκς βλέπει να καταπλέει το θωρηκτό Κιλκής με κυβερνήτη τον Θεοφανίδη. Σε αντίθεση με τον ανώτερό του, ο Θεοφανίδης δηλώνει πρόθυμος να βοηθήσει. Μαζί με τον Τζένινγκς συντάσσουν κωδικοποιημένο μήνυμα προς την Αθήνα. Εν ονόματι του ανθρωπισμού, αποστήλατε άνευ καθυστερήσεως 20 σκάφη, ευρισκόμενα εδώ και αδρανούντα, για να παραλάβουν λιμοκτονούντες Έλληνες πρόσφυγες εξ Σμύρνης. Έιζα Τζένινγκς, Αμερικανός πολίτης. Η πρώτη απάντηση της κυβέρνησης ήταν ηρωνική. Ποιος είναι αυτός? Ο Τζένινγκς απαντά πως είναι πρόεδρος της Αμερικανικής Επιτροπής Περίθαλψης στη Μυτιλήνη. Ακολουθεί νέα καθυστέρηση, με το Υπουργικό Συμβούλιο να ζητά εγγυήσεις για την ασφάλεια των πλοίων. Ο Τζένινγκς απαντά πως αμερικανικά πολεμικά θα τα προστατεύουν στην είσοδο και έξοδο από τη Σμύρνη, αποφεύγοντας να δεσμευτεί σε λεπτομέρειες. Με τις διαπραγματεύσεις σε αδιέξοδο, το μεσημέρι της 23ης Σεπτεμβρίου 1922 στέλνει τελεσίγραφο. Αν δεν λάβει θετική απάντηση ως τις 6 το απόγευμα, θα στείλει το μήνυμα χωρίς κώδικα, ώστε να μάθει όλος ο κόσμος ότι η ελληνική κυβέρνηση αρνείται να σώσει τους πρόσφυγες. Ο εκβιασμός πετυχαίνει. Λίγο πριν τις 6 φτάνει η απάντηση. Όλα τα πλοία τίθενται υπό τις διαταγές σας για να απομακρυνθούν οι πρόσφυγες από τη Σμύρνη. Ο Τζένινγκς είχε μόλις γίνει ναύαρχος ολόκληρου του ελληνικού στόλου. Ο Θεοφανίδης συγκεντρώνει τους καπετάνιους των εμπορικών πλοίων στο Κιλκής και τους διατάζει να ετοιμαστούν ως τα μεσάνυχτα, αλλιώς θα περνούσαν στρατοδικείο. Τα μεσάνυχτα, 9 πλοία, τα περίφημα πλοία της Συμπόνιας, σηκώνουν άγκυρα. Ο Τζένινγκς επιβαίνει στο Προποντής, με αμερικανική σημαία στην πλώρη. Οι Τούρκοι χαλαρώνουν τα μέτρα και παρατείνουν την προθεσμία. Έτσι ξεκινάει η μεγάλη διάσωση. Με τις ενέργειες του Τζένινγκς η κατάσταση άρχισε να ξεκαθαρίζει και αφού στο μεταξύ είχε αλλάξει η ελληνική κυβέρνηση, στάλθηκαν και άλλα πλοία σε διάφορα λιμάνια της Μικράς Ασίας, όπου περίμεναν να επιβιβαστούν Έλληνες. Μέσα στις πρώτες μέρες, 180.000 άνθρωποι σώζονται. Ως τον Οκτώβριο, ο αριθμός φτάνει τις 250.000 και μέχρι το τέλος του 1922 σχεδόν 500.000 ψυχές είχαν γλιτώσει από βέβαιο θάνατο. Αργότερα, η ελληνική κυβέρνηση όρισε τον Τζένινγκς εκπρόσωπο για τον επαναπατρισμό αιχμαλώτων στη συνθήκη της Λοζάνης, κάτι που έκανε και η Τουρκία με προσωπική απόφαση του Μουσταφά Κεμάλ, ο οποίος τον εμπιστευόταν. Για τις υπηρεσίες του στην Ελλάδα τιμήθηκε ταυτόχρονα με το ανώτατο στρατιωτικό παράσημο, το μετάλλιο στρατιωτικής αξίας
και την υψηλότερη πολιτική διάκριση, γεγονός μοναδικό στην ελληνική ιστορία. Όταν επέστρεψε στην Ελλάδα, οι πρόσφυγες τον αναγνώριζαν από την καμπούρα του, τον αποκαλούσαν ναύαρχο και του φιλούσαν τα χέρια. Στην πορεία όμως η ιστορία του ξεχάστηκε. Στις Ηνωμένες Πολιτείες παρέμεινε επίσης σχεδόν άγνωστος και πέθανε το 1933 σε ηλικία μόλις 53 ετών. Η ιστορία του Asa Jennings δεν είναι απλώς μια σελίδα της μικρασιατικής καταστροφής, είναι μια υπενθύμηση ότι η δύναμη της ανθρωπιάς δεν μετριέται σε τίτλους, σε αξιώματα ή σε σωματική δύναμη. Μετριέται στην αποφασιστικότητα ενός ατόμου να κάνει το σωστό όταν όλοι οι άλλοι σιωπούν. Σε μια εποχή που οι μεγάλες δυνάμεις έμειναν αμέτωχες, ένας μικρός, ασθενικός πάστορας στάθηκε μεγαλύτερος από την ιστορία. Η Σμύρνη χάθηκε στις φλόγες, αλλά χάρη στον Asa Jennings, εκατοντάδες χιλιάδες ζωές σώθηκαν και μαζί διασώθηκε ένα κομμάτι του ελληνισμού που συνέχισε να ζει και να δημιουργεί. Μια ιστορία που αξίζει να θυμόμαστε γιατί δείχνει ότι ακόμη και ένας άνθρωπος μπορεί να αλλάξει την πορεία της ιστορίας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στους λογαριασμούς μας σε TikTok, Instagram και Facebook για ακόμα περισσότερες ιστορίες, εκπλήξεις και ενδιαφέρον περιεχόμενο.